Τι πίνεις? Χειμώνα, να, σούπερ. Σε έπιασα. Ναι, Πού είσαι? Στο φόρο. Παρατσί για άλλη μια φορά. Θέλουμε, δεν θέλουμε, κάπως περνάμε από αυτό το παρατσί συνέχεια. Περιμένουμε αυτή τη στιγμή το λεωφορείο μας, το οποίο φεύγει 3 και 20 το μεσημέρι. Τώρα είναι 2 και 20 το μεσημέρι. Θα κάνει 5 ώρες να πάει στο Ρίο. Και είναι ταξιδάκι, έτσι. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτά έχει η ζωή, ταξίδια. Και χυμούς. Και χυμούς. Και εδώ αυτό δεν είναι ένα καφέ. Είναι και εστιατόριο. Θα πάμε μετά εδώ, έχει φαγητό μπουφέ. Δηλαδή το σερβίρεις και τρως ανάλογα με το πόσο θα βάλεις στο πιάτο σου. Πληρώνεις ανάλογα με το πόσο θα βάλεις στο πιάτο σου. Κάνει 60 ρεάλ το κιλό, δηλαδή περίπου 12 ευρώ το κιλό για να φας. Γρήγορα θα χαθούν οι βιταμίνες. Άρα θα περιμένουμε εδώ, θα πάμε στο μπουφέ μετά και μετά θα πάρουμε το λεωφορείο για να πάμε στο κέντρο του Ρίου. Αλλά το πρόβλημα ποιο είναι τώρα? Ότι εμείς θέλουμε να πάμε στον φίλο μας, στον οποίο έχει έρθει το πεν του Κωνσταντίνου, στο σπίτι του δηλαδή. Έχουμε παραγγείλει ένα πεν για τη δουλειά του Κωνσταντίνου και έχει φτάσει στο σπίτι του φίλου μας, το οποίο δεν βρίσκεται στο κέντρο, βρίσκεται αρκετά μακριά από το κέντρο. Άρα από το κέντρο θα πρέπει να πάρουμε μετά μάλλον ταξί να πάμε στο Δυτικό Ρίο, να δούμε το φίλο μας, να πάρουμε τη βραμάτια μας που έχει φτάσει με το ταχυδρομείο και να ξαναγυρίσουμε στο κέντρο το βράδυ. Όλα αυτά θα φτάσουμε δηλαδή κέντρο 8 και 20, πες 7, 9 θα είμαστε στο σπίτι πες. Και μετά θα πάρουμε ταξί να πάμε στο Δυτικό Ρίο μισή ωρίτσα, να πάρουμε τα πράγματά μας, ξανά ταξί να γυρίσουμε στο κέντρο. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, εμείς είμαστε μπαλάκι του Πενκόμ. Θα δούμε μήπως βρούμε κάποια άλλη λύση. Μήπως έρθει ο φίλος μας προς κέντρο. Δεν ξέρω, δεν τον έχουμε ρωτήσει ακόμα. Άμα είναι τη σχέδιά του, Σάββατο είναι σήμερα. Άμα τον βολεύει, ναι. Άμα δεν τον βολεύει, θα το πούμε. Έλα να μας φέρεις τα πράγματά μας. Βέβαια. Ναι, αλλά... Αλλά εσύ διδάσκεις αύριο Κυριακή, γι' αυτό έτσι. Αύριο το πρωί τα μαθήματα πρέπει να γίνουν. Ως τώρα αυτή τη εβδομάδα χρησιμοποιήσω το δάχτυλό μου ως πεν και για να ζωγραφίσεις και να κάνεις πάνω στην οθόνη είναι πολύ δύσκολο. Πάθαινα αγκύλωση. Δηλαδή έκανα ένα μάθημα και μετά στο τέλος ήμουν να πω αυτό το δάχτυλο. Για κάνει μια επίδειξη, μου φαίνεται λίγο χαλασμένο. Σε σύγκριση με το άλλο. Ναι. Πρέπει να τα συγκρίνουμε. Εντάξει, με ποιο έγραφες? Με αυτό έγραφα. Για λίγες εδώ προς τα πάνω. Α, ξεκάθαρα χάλασε. Λοιπόν, τέλος πάντων, ήρθαν 2 πεν συγκεκριμένα. Το ένα είναι μεταχειρισμένο, βγήκε και πιο φθηνό. Είναι ένα στυλό. Δεν υπάρχουν εκείνα τα πολυμούφα που έχω δει. Προσπάθησα να βρω, αλλά δεν βόλεψε το μαγαζί, δεν ήταν κλειστό εκείνη τη μέρα. Αλλά υπάρχουν κάτι πολύ παλιά που ας πούμε έχουν κάτι σαν ένα πράγμα που ζουπιέται μέσα για να πατήσει το. Ας πούμε, αν θες να κάνεις το κινητό σου, να γράψεις το κινητό σου κάτι, βάζεις αυτό το πεν και πατιέται αυτό στην άκρη σαν δάχτυλο και το σέρνεις. Ναι, και εγώ το είχα κάποια στιγμή, το είχα πάρει, έκανε 1 ευρώ, ξέρω εγώ. 1 ευρώ vs 120. Ναι, αλλά αυτό δεν σου κάνει δουλειά και μπορεί να έχεις και προβλήματα στην οθόνη σου. Θα ήταν μια προσωρινή λύση, σίγουρα. Αλλά υπάρχουν κάποια ψιλοημιτασιόν, κάποια που είναι φτιαγμένα για το μηχάνημα αυτό, αλλά εδώ στη Λατινική Αμερική είναι δύσκολο να τα βρεις αυτά. Στην Αγγλία, ας πούμε, βρίσκεις. Μαϊμού. Ναι, δηλαδή δεν είναι το original Microsoft, είναι ένα άλλο που έχει βγάλει κάποιος στην Κίνα, ας πούμε, για να δουλεύει για το μηχάνημά σου, που αναγνωρίζει το pen, γιατί έχει μια πολύ συγκεκριμένη τεχνολογία και εσύ άμα πας να βάλεις κάτι πάνω στην οθόνη, αυτό δεν θα το πάρει, δεν θα καταλαβαίνει ότι είναι pen. Και αυτό το pen που συζητάμε τώρα με το πράγμα που ζουπιέται, το αναγνωρίζει ως δάχτυλο, είναι σαν να έχεις το δάχτυλό σου εκεί, δεν είναι το ίδιο. Το άλλο έχει ας πούμε, καταλαβαίνει διαφορά της μύτης του στυλό, καταλαβαίνει ότι είσαι κοντά με το στυλό και κάνει διάφορα πράγματα. Η τεχνολογία του digitizer της οθόνης είναι πολύ συγκεκριμένο μηχάνημα και απαραίτητο για τη δουλειά μου. Αλλά αν μπορώ να γλιτώσω και είναι 80-70 ευρώ, ας πούμε, παίρνοντας ένα μεταχειρισμένο, θα το κάνω, αρκεί να δουλεύει. Εν τω μεταξύ, με όλη αυτή τη συζήτηση, εγώ θυμήθηκα το επόμενο μέρος που θα πάμε, ενώ μέρος χώρα, την Παραγουάη. Γιατί στην Παραγουάη, δηλαδή εδώ οι Βραζιλιάνοι, τους ανθρώπους από την Παραγουάη, όχι τους ανθρώπους βασικά, τα πράγματα από την Παραγουάη, τα λένε λίγο έτσι μαϊμού, λίγο κινέζικα, όπως λέμε στα κινέζικα. Λένε ότι θα πάω στην Παραγουάη, ότι ας πούμε, αυτό είναι από την Παραγουάη. Όπως λέμε εμείς, είναι κινέζικο, είναι μούφα, μαϊμού. Ναι, συχνά πάνε για ψώνια στην Παραγουάη οι Βραζιλιάνοι για να γλιτώσουν λεφτά, γιατί εδώ έχει πολύ υψηλούς φόρους εισαγωγών. Δηλαδή, άμα φέρω κάτι από την Ευρώπη, από την Αμερική κλπ., πληρώνω εξτρά 60% πάνω στην τιμή, ένα τρελό ποσό ας πούμε, από φόρους και λένε ρε παιδιά τι γίνεται. Ενώ στην Παραγουάη είναι πολύ χαμηλοί φόροι και έχουν οι ίδιοι οι φάμπρικες και φτιάχνουν πολλά πράγματα εκεί, αναποιούν, αναμοντελοποιούν, μαϊμούδες δηλαδή φτιάχνουν, αλλά τέλος πάντων. Και βγαίνει πολύ πιο φθηνό να πάρεις κάτι εκεί. Και έτσι θέλαμε να περιμένουμε όσο πιο πολύ γίνεται για να πάρουμε πράγματα εκεί στην Παραγουάη, αλλά δεν βόλεψε, χαλάσαμε τα πράγματα και τα παίρνουμε στην ακριβή Βραζιλία τώρα. Το κινητό μου όμως, το κινητό μου θα το πάρουμε στην Παραγουάη, γιατί ακόμα αντέχει, νομίζω. Ναι. Αν αντέξει με την Παραγουάη,
θα είναι πολύ καλό, γιατί εδώ είναι πανάκριβα και δεν γίνεται εδώ αυτή η κατάσταση. Ποιο μοντέλο θα μου προτείνετε έτσι καλό για όχι για ίντερνετ, συγγνώμη, για editing, για επεξεργασία βίντεο και να έχει πολύ χώρο? Εγώ και δεν κάμερα, έχω. Και καλή κάμερα. Ναι, και αυτό. Δεν έχω χρησιμοποιήσει iPhone μέχρι στιγμής, αλλά άμα λέτε ότι είναι καλό, μπορεί να το σκεφτώ. Μέχρι στιγμής το Android με έχει βολέψει, αν εξαιρέσουμε ότι πάντα είχα προβλήματα, με έχει βολέψει κατά τα άλλα. Εμείς παίρνουμε κινέζικα εδώ και πολλά χρόνια. Παίρνουμε κάτι Xiaomi. Είχαμε το Xiaomi Redmi το 8, το 9 και τώρα το 11, 11 Plus. Είμαστε δηλαδή τα τελευταία 10 χρόνια. Ναι, ας πούμε πολλά χρόνια με Xiaomi κινητά. Έχουμε προβλήματα, αλλά έχουν βγει πολύ οικονομικά σε σχέση με οτιδήποτε άλλο. Οπότε. Αλλά πλέον δεν γίνεται. Δηλαδή, εδώ και καιρό έχω πρόβλημα με το χώρο στο κινητό μου, έχω και κάρτα μνήμης, έχει χαλάσει η θύρα από κάτω που περνάω με το καλώδιο στην υπολογιστή τα αρχεία. Γιατί πάνω από 5 λεπτά βίντεο δεν με αφήνει το Facebook να δημοσιοποιήσω μέσω κινητού. Θέλει να το κάνω μέσω υπολογιστή. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου συμβαίνει εμένα. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτό το bug και σε άλλους. Αλλά ναι, θέλω να φτιαχτούν όλα αυτά τα προβλήματα. Αυτή τη στιγμή είμαι χωρίς το προστατευτικό τζαμάκι στο κινητό μου, το οποίο σημαίνει ότι ένα πέσιμο και τελείωσε. Αλλά μέχρι στιγμής αντέχει. Απλά κάνει επανακίνηση κάθε 3 και λίγο, επειδή έχει μπει ένα κόπωσά μου στο κουμπί της επανακίνησης. Αλλά κατά τα όλα καλά. Θα πάμε Παραγουάι και θα πάρω κινητό. Πείτε μου ποιο κινητό έχετε εσείς ή ποιο κινητό σας έχει αρέσει ή ποιο κινητό δεν σας άρεσε για να μην πάρω αυτό. Πιο σημαντικό. Ωραία. Συγκεκριμένα αυτό το κινητό της Νίκης έχει ένα άλλο πρόβλημα που είναι ότι τρέμει σε φάση τραβάμε ένα βίντεο και βγαίνει σαν να έπαιρνες βίντεο έτσι, ενώ εσύ το κρατάς ακίνητο και αυτό είναι σαν να έτρεμε ολόκληρο το χέρι σου. Αλλά δεν ξέρουμε σε ποια βίντεο το κάνει σε κάποια. Το δικό μου είναι πιο σταθερό στις αξίες του. Το κάνει πάντα από την μπροστινή κάμερα. Είναι ένα κινητό που το πήρα στην Παρανκίγια, στην Κολομβία. Βγήκε λαδωματικό εξ αρχής. Και τέλος πάντων τρέμει συνέχεια. Δηλαδή, αν πάω να πάρω selfie, το βλέπω να κάνει έτσι, να τρέμει μπροστά στα μάτια μου. Σκέφτομαι να τα επαναφέρω σε εργοστασιακές ρυθμίσεις, αλλά λέω δεν βαριέσαι τώρα στο εκεί όπως είναι. Εγώ δεν χρησιμοποιώ πολύ κινητό ούτως ή άλλως για τη δουλειά μου. Είναι η Νίκη που κάνει όλη τη δουλειά στο κινητό. Δεν γίνεται πρόβλημα όμως. Τέτοια πράγματα είναι που αφήνουμε και γίνεται αυτή μου τζούρα μέσα στο κεφάλι μας. Δεν βαριέσαι το ένα, δεν βαριέσαι το άλλο. Τα αρχεία είναι όλα ό,τι να είναι ανακατωμένα μέσα στο κινητό μου, μέσα στον υπολογιστή μου. Ο Κωνσταντίνος έχει το πρόβλημα με την κουνιστή κάμερα. Λέει δεν βαριέσαι να κάνω εργασιακές ρυθμίσεις. Αλλά άμα το κάνει, πιστεύω ότι θα νιώσω καλύτερα. Εσείς δεν θα νιώσετε καλύτερα άμα κάνετε αυτό το οποίο αμελείτε τόσο καιρό? Γιατί ξέρω ανθρώπους που τρώνε τα πιάτα στην οροχή του έτσι, ένα βουνό, και λέει δεν βαριέσαι μετά. Κοίταξε τι γίνεται όμως. Πάρε όλα τα banking apps που έχουμε, τα οποία εμπιστεύονται το κινητό. Πάρε το Facebook που εμπιστεύεται το κινητό. Είναι το trusted device. Μετά μέχρι να κάνεις όλη αυτή τη διαδικασία, να κατεβάσεις όλα τα apps. Παίζει να σου πάρει μία ώρα. Ναι, μετά είναι όμως μπελάς με το trusted device. Γιατί ας πούμε για παράδειγμα το Facebook λέει δεν σε αφήνω να μπεις. Θέλω να μπεις πρώτα με λίγο καιρό μέχρι να σε εμπιστευτώ και μετά θα μπορείς να κάνεις κάποιες αλλαγές από εδώ και από εκεί μέσα στο account σου. Δεν είναι όλα τόσο ρόδινα, ας πούμε. Κάποια είναι μπελάς. Φαντάζομαι ότι θα έκλεβαν, τι θα έκανες, ας πούμε. Θα έλεγες είναι μπελάς. Αναγκαστικά κάνω το και τώρα για να γλιτώσω τον μπελά που είναι συνεχόμενος για χρόνια. Ναι. Εντάξει, εγώ ευτυχώς δεν χρησιμοποιώ την κάμερα, τα αφήνω στην Νίκη αυτά. Να πάρουμε στην Νίκη ένα καινούριο κινητό. Ψηφίστε εσείς παιδιά τι κινητό να πάρει η Νίκη. Και... όχι πολύ ακριβό. Ναι, όχι πολύ ακριβό. Κάτι που είναι καλό, έχει χώρο, καλή κάμερα, αλλά όχι να ξεφύγουμε και πολύ. Το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα με το μικρότερο δυνατό κόστος. Αυτό θέλουμε. Όχι μόνο για το κινητό, γενικά σε όλα τα πράγματα. Ωραία, πάμε να. Αυτό. Πάμε να. Θα έλεγα να πιούμε το χυμό μας. Από συνήθεια, αλλά δεν έχουμε πιει το χυμό. Πάμε να κάτσουμε εδώ και να περιμένουμε το λεπτό. Σε λίγο θα φάμε. Και αυτό είναι το εστιατόριο μπουφέ που ήπιαμε προηγουμένως στο χυμό. Αυτή τη φορά ήρθαμε για να γεμίσουμε τα πιάτα μας με φαΐ, με σαλάτες, έχει λαχανικά και εδώ βλέπουμε φασόλια, ρύζι διαφορετικού τύπου, μακαρόνια, φαρόφα η οποία έχει μέσα και μπέικον και το λέει, πουρέ πατάτας και συνεχίζεται εδώ που θες και ομελέτα, κρέατα. Ωραία, πάμε να γεμίσουμε το πιάτο μας. Λοιπόν, το δικό μου βγήκε 600 γραμμάρια τελικά και τη Νίκης 400, δηλαδή περίπου 6,5 ευρώ το δικό μου και 4 και 20 ευρώ της Νίκης. Οκ, τιμή. Επειδή δεν βάλαμε μεγάλο βάρος, συνήθως τρώμε παραπάνω και για να πιο ακριβό. Εδώ έχω ένα παναρισμένο κοτόπουλο, επικαλυμμένο με φασόλια, φαρόφα και από δίπλα έχουμε διάφορα λαχανικά, γλυκοπατάτα, ένα αυγό, μπρόκολο, σούπερ. Μου αρέσει πολύ έτσι αυτή η ποικιλία. Πας εκεί πέρα, βάζεις ό,τι θέλεις, έχει και πολλά λαχανικά, έχει επιλογές για χορτοφάγους, για πανφάγους, για vegan, για εξωγήινους.
Δεν ξέρω. Ελπίζω να έχει κάτι για αυτούς. Κρίμα είναι. Ωραία, πάμε να φάμε το ωραίο μας φαγητό. Το πατζάρι, το κουνουπίδι, τον μπρόκολο, τα ρεβίθια, τα φασόλια και τα υπόλοιπα. Και μετά να πάρουμε το λεωφορείο που βρίσκεται σχετικά κοντά εδώ, να πάμε Ριό.